Ένα βιβλιοπωλείο σε 6 κεφάλαια. Η ιστορία του Σόλων και της Ρενέ Μόλχο. Πρώτη ενότητα. Υπήρχε κάποτε ένας άλλος κόσμος. Η Θεσσαλονίκη ή Σαλονίκη, όπως λεγότανε κάποτε, είναι πόλη από την αρχαιότητα. Η ιστορία μας είναι πάνω από 2.000 χρόνια. Όταν λοιπόν μιλάμε για το βιβλιοπωλείο Μόλχο, του οποίου ο βίος διήρκησε λίγο περισσότερο από έναν αιώνα, δηλαδή από το 1888 μέχρι το 2004, δεν είναι ίσως ένα μεγάλο χρονικό διάστημα, παρόλο που είναι το μακροβιότερο βιβλιοπωλείο μέχρι σήμερα. Παλιά το βιβλιοπωλείο Μόλχο ήταν κάτι πολύ ιδιαίτερο. Ήταν ο χώρος στον οποίο ερχόσουν να βρεις βιβλία αγγλικά, γαλλικά, γερμανικά και φυσικά ελληνικά. Το βιβλιοπωλείο ανήκε στη Ρενέ Σαλτιέλ Μόλχο και στον Σόλων Μόλχο. Ο Σόλων και η Ρενέ γεννήθηκαν στη Θεσσαλονίκη στην αρχή του 20ου αιώνα, σε μια Θεσσαλονίκη με σχεδόν 90.000 Εβραίους. Μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο έχουν απομείνει λίγο περισσότεροι από 1.000. Όπως πολλοί επιζήσαντες του Ολοκαυτώματος, ο Σόλων και η Ρενέ δεν θέλησαν ποτέ να συζητήσουν για το μέγεθος αυτής της απώλειας. Τους πονούσε ακόμα πολύ. Ο Σόλων πέθανε το 1997, χωρίς ποτέ να έχει μιλήσει για το χαμένο κόσμο των Εβραίων της Θεσσαλονίκης. Η Ρενέ, λίγα χρόνια πριν πεθάνει το 2008, μοιράστηκε μαζί μου την κόρη της Νίνα, την ιστορία τους, για να μην ξεχαστεί. Αυτά που μου είπε θα τα μοιραστώ μαζί σας. Δεύτερη ενότητα. Ο κόσμος που βρήκαμε, ο κόσμος που φτιάξαμε. Οι Εβραίοι ζούσαν στη Θεσσαλονίκη από τότε που την ίδρυσε ο Μέγας Αλέξανδρος το 315 π.Χ. Ο Απόστολος Παύλος κήρυξε σε μία από τις συναγωγές της πόλης. Για τα επόμενα 1500 χρόνια οι Εβραίοι έζησαν στην Θεσσαλονίκη κατά τη διάρκεια όλης της ύπαρξής της. Τον 15ο αιώνα η Θεσσαλονίκη κατακτήθηκε και έγινε μέρος της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Το 1492 οι Εβραίοι που εξορίστηκαν από την Ισπανία βρήκαν καταφύγιο σε αυτήν. Το 1519 οι Εβραίοι ήταν σχεδόν ο μισός πληθυσμός της πόλης και παρέμεινε έτσι για μερικούς αιώνες. Εβραίοι, χριστιανοί και μουσουλμάνοι ζούσανε μαζί σε όλη τη Βαλκανική Χερσόνησο. Στην πραγματικότητα, σύμφωνα με τον Οθωμανικό νόμο, οι κάτοικοι είχαν τουρκικά, ελληνικά, ισπανικά, ιταλικά, γαλλικά διαβατήρια, σύμφωνα με την προέλευση των οικογενειών τους. Σε αυτήν την πολυπολιτισμική και πολυεθνική Θεσσαλονίκη, ο Ισαάκ Μόλχο το 1888 ίδρυσε το πρώτο του βιβλιοπωλείο στην οδό Σαμπρί Πασά. Αυτή η περίοδος διήρκησε μέχρι την αρχή του 20ου αιώνα. Το 1912, στον Πρώτο Βαλκανικό Πόλεμο, η Θεσσαλονίκη εντάχθηκε στο νεότερο ελληνικό κράτος. Η οικογένεια Μόλχο απέκτησε ελληνικό διαβατήριο, ενώ η οικογένεια Σαλτιέλ διατήρησε το ισπανικό, αλλά και οι δύο οικογένειες αισθανότανε πολίτες της Θεσσαλονίκης και Έλληνες πατριώτες. Η ιστορία άλλαζε με ταχύτατους ρυθμούς. Πρώτα ήρθε η μεγάλη πυρκαγιά της Θεσσαλονίκης το 1917, που κατέστρεψε σχεδόν τη μισή πόλη και φυσικά το βιβλιοπωλείο Μόλχο. 50.000 Εβραίοι βρέθηκαν άστεγοι. Το 1923
έγινε η μεγάλη ανταλλαγή πληθυσμών με την Τουρκία. Μουσουλμάνοι έφυγαν από την Ελλάδα και πολλοί χριστιανοί, κυρίως από τη Σπύρνη και τη Μικρά Ασία, εγκαταστάθηκαν τόσο στη Θεσσαλονίκη όσο και σε άλλες πόλεις της Ελλάδος. Οι Εβραίοι δεν ήταν πλέον η πλειονότητα του πληθυσμού και η ατμόσφαιρα της πόλης είχε αλλάξει δραματικά. Στις 29 Ιουνίου του 1931, για πρώτη φορά στην ιστορία της Θεσσαλονίκης έγιναν αντισημιτικά επεισόδια. Στα αμέσως επόμενα χρόνια πάνω από 30.000 Εβραίοι της Θεσσαλονίκης μετανάστευσαν. Έτσι ο εβραϊκός πληθυσμός της Θεσσαλονίκης ήταν 56.000 στις 9 Απριλίου του 1941 όταν έφτασαν οι Γερμανοί. Ενότητα τρίτη. Esta chica es para ti. Αυτή η κοπέλα είναι για σένα. Αυτός είναι ο Μαΐρ Μόλχο και η γυναίκα του Στερίνα Ερέρα Μόλχο. Ζούσαν σε ένα σπίτι στην οδό Μισδραχή. Είχαν 2 κόρες, την Ιβών και την Βικτόρια, και έναν γιο, τον Σόλον ή Σολομών, που γεννήθηκε τον Νοέμβριο του 1918. Ο Σόλον ήταν από τη φύση του καλός πολιτής. Πούλησε το πρώτο του βιβλίο σε ηλικία 7 ετών, αλλά αγαπούσε τα σπορ, την ορειβασία, την ιστιοπλοεία και το σκι. Ένα πράγμα είναι σίγουρο, από πολύ νεαρή ηλικία τόσο ο Μαΐρ όσο και ο Σόλον αγαπούσαν τα βιβλία. Τα διάβαζαν, τα συζητούσαν, τα σχολίαζαν, τα πουλούσαν. Ο Ζωζέφ Σαλτιέλ, ξυλέμπορος, και η γυναίκα του Στέλλα Αμπραβανέλ ζούσαν μερικούς δρόμους πιο κάτω. Είχαν 3 όμορφα κορίτσια, τη Ματίλντε, τη Ρενέ και την Έντα. Τότε, τα Σαββατόβραδα, πολλές οικογένειες πήγαιναν βόλτα στην παραλία της Θεσσαλονίκης. Εκεί η Στερίνα Μόλχο, κάθε φορά που έβλεπε τα 3 κορίτσια, κοιτούσε τον Σόλον και του έλεγε «Esta chica es para ti», δηλαδή «Αυτό το κορίτσι είναι για σένα», δείχνοντάς του τη Ρενέ. Η Ρενέ ήταν άριστη μαθήτρια. Αποφοίτησε πρώτα από το Alliance Française Universelle, το γαλλικό σχολείο, και στη συνέχεια αποφοίτησε από το αμερικάνικο σχολείο Ανατόλια. Η Ρενέ είχε τους δικούς της φίλους και τη δική της κοινωνική ζωή. Η Μόλχο, όπως και η Σαλτιέλ, ήταν τυπικοί Σεφαραδίτες Εβραίοι των Βαλκανίων, παραδοσιακοί, αλλά όχι πολύ θρησκευόμενοι. Με κάποιον τρόπο το να είσαι Εβραίος στη Θεσσαλονίκη εκείνα τα χρόνια ήταν τελείως διαφορετικό από το να είσαι Εβραίος σε κάποια πόλη της Γερμανίας ή της Πολωνίας ή οπουδήποτε αλλού. Ήθελες να πας στη συναγωγή, υπήρχαν 100 για να διαλέξεις. Ήθελες μια εβραϊκή εφημερίδα, υπήρχαν πάνω από 40 και 35 από αυτές στα ισπανοεβραϊκά. Υπήρχαν κέντρα νεότητας, όμιλοι πυγμαχίας, εβραϊκά νοσοκομεία, γυροκομεία, θρησκευτικά σχολεία και μη θρησκευτικά σχολεία που δίδασκαν στα ελληνικά ή στα γαλλικά. Στην άκρη της πόλης υπήρχε το εβραϊκό νεκροταφείο, το μεγαλύτερο στον κόσμο από τη ρωμαϊκή εποχή, με περισσότερους από 350.000 τάφους, δηλαδή μεγαλύτερο από το νεκροταφείο της Βαρσοβίας και του Βερολίνου μαζί. Ενότητα τέταρτη. Όταν σκοτίνιασε ο κόσμος.
Στις 28 Οκτωβρίου του 1940, όταν οι Ιταλοί φασίστες εισβάλλουν στην Ελλάδα, ο Σόλων και άλλοι 12.000 Εβραίοι υπερασπίστηκαν την πατρίδα. Ο ελληνικός στρατός με το έπος του 1940 διατήρησε τις θέσεις του για 6 μήνες. Ο Σόλων, εν ώψη της επικείμενης εισβολής των Γερμανών τον Απρίλιο του 1941, με εντολή του διοικητή της μονάδας του, έφυγε με τα πόδια με σκοπό να παραδώσει το ταμείο της μονάδας τους στη στρατιωτική διοίκηση. Έφτασε στην Θεσσαλονίκη μετά τους Γερμανούς, που έχοντας εισβάλει στην Ελλάδα κατέλαβαν την πόλη στις 9 Απριλίου του 1941. Στην αρχή κανείς δεν ήξερε τι θα γινόταν. Τα σημάδια δεν ήτανε καλά. Και τον Δεκέμβριο του 1941 ο Μαΐρ Μόλχο υποχρεώθηκε από τους Γερμανούς να πουλήσει το βιβλιοπωλείο του σε έναν συνεργάτη των Ναζί για ένα μηδαμινό ποσό. Να ένα έγγραφο της εποχής της κατάσχεσης. Ακόμα και το όνομα Μόλχο έπρεπε να σβηστεί. Το Σάββατο 11 Ιουλίου 1942 βγήκε μια διαταγή ότι όλοι οι άνδρες οι Εβραίοι έπρεπε να συγκεντρωθούν στην πλατεία Ελευθερίας. Ήρθαν χιλιάδες, τους οποίους και κατέγραψαν. Εκεί τους μεταχειρίστηκαν με ιδιαίτερη σκληρότητα και μάλιστα όχι μόνο οι SS, αλλά οι κοινοί στρατιώτες της Βέρμαχτ, ακόμα και μερικοί Έλληνες προδότες. Έμειναν για μια ολόκληρη ημέρα στην πλατεία κάτω από τον καυτό ήλιο του καλοκαιριού και μετά τους υποχρέωσαν σε καταναγκαστική εργασία. Από το καλοκαίρι του 1942 μέχρι την επόμενη άνοιξη τα πράγματα χειροτέρευαν συνεχώς για τους Εβραίους. Η κοινότητα αναγκάστηκε να παραδώσει όλα τα χρήματά της στους Γερμανούς. Υποχρεώθηκαν να παραδώσουν τα ραδιόφωνά τους. Έχασαν τις δουλειές τους. Τα πράγματα ήταν τόσο άσχημα που όταν η Στέλλα Σαλτιέλ, η μητέρα της Ρενέ, εγχειρίστηκε από σκολικοειδίτιδα τον Ιανουάριο του 1943, πέθανε γιατί δεν υπήρχαν τα αναγκαία φάρμακα. Ο Μαξ Μέρτεν, εισαγγελέας και στρατιωτικός σύμβουλος της Βέρμαχτ, συνονοήθηκε με τον διορισμένο γενικό διοικητή της Μακεδονίας Βασίλη Σιμονίδη και έδωσαν εντολή και οι εργάτες του Δήμου κατέστρεψαν όλο το εβραϊκό νεκροταφείο. Μετά ο Μέρτεν, που αντιπροσώπευε τον γερμανικό στρατό, ο Ντίτερ Βίσλι Σέντσι και ο Αλόις Μπρούνερ των SS έστρεψαν την προσοχή τους σε εκείνους τους Εβραίους που δεν ήταν ακόμα στο νεκροταφείο. Πρώτα, τον Φεβρουάριο του 1943, οι Εβραίοι υποχρεώθηκαν να φορέσουν το κίτρινο άστρο. Μετά, οι Γερμανοί υποχρέωσαν τους Εβραίους να μπουν στα 5 γκέτο που δημιούργησαν, ακόμα και μερικές εκατοντάδες Εβραίων που είχαν ισπανική υπηκότητα, όπως η Σαλτιέλ. Τότε ο Σόλων αποφάσισε να το σκάσει. Πήγε και αποχαιρέτησε τη Ρενέ και ξεκλίστρισε στο λιμάνι, πήρε ένα βαρκάκι και εξαφανίστηκε. Οι Εβραίοι της Θεσσαλονίκης μεταφέρθηκαν στο γκέτο Βαρώνου Χίρς, κοντά στο σιδηροδρομικό σταθμό, και η πρώτη αποστολή προς τα στρατόπεδα του θανάτου έγινε στις 15 Μαρτίου του 1943. Το νήμα της ιστορίας του Μαΐρ Μόλχο, του μεγάλου βιβλιοπόλη, κόπηκε όταν εκτοπίστηκε μαζί με τη γυναίκα του Στερίνα και την κόρη του Ιβών και όλη της την οικογένεια για να μην γυρίσουν ποτέ. Οι αποστολές του θανάτου συνεχίστηκαν μέχρι τον Αύγουστο. Οι περισσότεροι κατέληξαν στους φούρνους του Auschwitz-Birkenau και ελάχιστοι έμελε να επιστρέψουν. Ενότητα πέμπτη, η φυγή.
Η αδελφή του Σόλων, Βικτόρια, ήταν παντρεμένη με τον Ιουδά Λεόν, ο οποίος ήταν σαπουνοποιός, και μία από τις πρώτες ύλες για το σαπούνι ήταν το ελαιόλαδο. Το ελαιόλαδο του Ιουδά προερχόταν από τη γλώσσα σκοπέλου και του το προμήθευαν δύο κουνιάδοι, ο Γιώργος Μιντζηλιώτης και ο Στεφανής Κορφιάτης. Όταν η κατάσταση στην Θεσσαλονίκη άρχισε να χειροτερεύει, ο Γιώργος έστειλε μήνυμα στο Ιουδά: «Ελάτε εδώ». Μετά από πολλές περιπέτειες, ο Ιουδάς με την Βικτόρια και τα παιδιά τους κατάφεραν να φτάσουν στην Αθήνα και να βρούνε τον Σόλων. Ο Γιώργος με ένα καΐκι ήρθε και τους πήρε από τη Ραφίνα στη γλώσσα. Σιγά σιγά ο Γιώργος κατάφερε να μαζέψει όλη την οικογένεια Λεόν, 14 Εβραίοι που αυτός και η οικογένειά του με την συνεργασία όλων των χωριανών κατάφεραν να κρύψουν μέχρι το τέλος του πολέμου. Τόσο ο Γιώργος Μιντζηλιώτης όσο και ο Στεφανής Κορφιάτης και οι γυναίκες τους είναι στη λίστα των δικαίων στο Yad Vashem. Η επιβίωση της οικογένειας της μητέρας μου ήταν πολύ πιο δύσκολη. Μετά τον θάνατο της μητέρας τους, η Ρενέ και οι αδελφές της Ματίλντε και Έντα έμαθαν ότι ο πατέρας τους είχε καρκίνο. Έχοντας ισπανικά διαβατήρια, περίμεναν μαζί με τους υπόλοιπους Ισπανούς υπηκούς να μάθουν τι τους επιφύλασε η μοίρα. Αλλά ένας Ιταλός διπλωμάτης ονόματι Νέρη τις βοήθησε να το σκάσουν από τη Θεσσαλονίκη και να πάνε σιδηροδρομικό στην Αθήνα λίγο πριν από την αποστολή των Ισπανοεβραίων στο Μπέργελ Μπέλτσερ. Τον Αύγουστο του 1943 βρέθηκαν όλοι μαζί στην Αθήνα. Ζήσανε σε διαφορετικά μέρη για να αποφύγουν την σύλληψη. Αλλά τελικά στην οδό Μπουμπουλίνας, όπου γνωρίστηκαν με την κυρία Λίτσα Λεμπέση, η οποία τους φρόντισε, τον Απρίλιο του 1944 ένας προδότης ενημέρωσε τους Γερμανούς που κρυβότανε. Και στις 7 Απριλίου οι Γερμανοί στρατιώτες εισέβαλαν στο διαμέρισμά τους, συνέλαβαν τη Ματίλντε και την Έντα, τις πήγαν στην Γκεστάπο και από εκεί στο στρατόπεδο του Χαϊδαρίου, όπου οι τουφεκισμοί ήταν κοινός τόπος. Είδαν την κατάσταση του πατέρα του Ζωζέφ που πέθαινε και άφησαν μαζί του τη Ρενέ και την προειδοποίησαν θα γυρνούσαν να την πάρουν στις επόμενες μέρες. 13 μέρες μετά ο Ζωζέφ πέθανε και η κυρία Λεμπέση αμέσως πήγε τη Ρενέ και την έκρυψε σπίτι της. Όταν οι Γερμανοί γύρισαν το ίδιο βράδυ για να την συλλάβουν, δεν βρήκαν κανέναν. Η κυρία Λεμπέση επικοινώνησε με τον Ισπανό πρεσβευτή Σεμπαστιάν Ρομέρο Ραδιγάλες, ο οποίος και στο παρελθόν της είχε βοηθήσει δίνοντάς τους χρήματα για να επιβιώσουν. Αυτός φρόντισε για την κηδεία και τον τάφο του Ζωζέφ στην εβραϊκή πτέρυγα του πρώτου νεκροταφείου Αθηνών και πλήρωσε όλα τα έξοδα. Όλο τον υπόλοιπο χρονικό διάστημα που κράτησε ο πόλεμος, ο πρέσβης φρόντιζε συχνά μέσω της κυρίας Λεμπέση να στέλνει στο στρατόπεδο συγκέντρωσης του Χαϊδαρίου ό,τι μπορούσε για την επιβίωση της Ματίλντε και της Έντα. Αυτή είναι η φωτογραφία της κυρίας Λεμπέση με τον πατέρα μου την ημέρα που της απονεμήθηκε ο τίτλος του δικαίου των εθνών από το Yad Vashem. Η μητέρα μου ποτέ δεν ξέχασε την καλοσύνη της. Η Ρενέ ήταν πια μόνη της. Ο Ισπανός πρέσβης μερίμνησε και της έδωσε τα αναγκαία ταξιδιωτικά έγγραφα. Μέσα στις επόμενες εβδομάδες, με την βοήθεια των ανταρτών, η Ρενέ τόσκασε με φορτηγό και καΐκι μέχρι την Τουρκία και μετά στις 6 Ιουνίου 1944 έφτασε στην υποβρετανική εποπτεία Παλαιστίνη.
Μέσα στον τελευταίο χρόνο η Ρενέ Σαλτιέλ έχασε και τους δύο γονείς της, είδε τους Εβραίους της Θεσσαλονίκης να βαδίζουν προς τον θάνατο, ταξίδεψε στην Αθήνα κάτω από την μύτη των Ναζί, είδε τις αδελφές της να συλλαμβάνονται από τους Γερμανούς, σώθηκε από μια γυναίκα που σχεδόν δεν γνώριζε, δραπέτευσε με δραματικό τρόπο, με τρένο, με φορτηγό, με τα πόδια, με καΐκι, με αυτοκίνητο. Τελικά, ασφαλής στο Τελαβίβ, περίμενε το τέλος του πολέμου και προσευχόταν για τις αδερφές της και των Σόλων. Τον Οκτώβριο του 1944 οι Γερμανοί εγκαταλείπουν την Ελλάδα και υποχωρούν βόρεια. Τα νέα φτάνουν στο Τελαβίβ. Η Ρενέ μαθαίνει πως οι δύο αδελφές της, Ματίλντε και Έντα, είναι ζωντανές και ζουν στην Αθήνα. Μετά την απελευθέρωση, ο Σόλων γυρίζει στη Θεσσαλονίκη και επανακτά το βιβλιοπωλείο, το οποίο χρησιμοποιήθηκε για κάποιο χρονικό διάστημα και από την Βρετανική Υπηρεσία Πληροφοριών. Αμέσως μετά έχει να κάνει μια πολύ σοβαρή δουλειά. Στέλνει ένα τηλεγράφημα στο Τελαβίβ και ρωτά την Ρενέ αν θέλει να τον παντρευτεί. Και εκείνη δέχτηκε. Να λοιπόν τι της έγραψε. Reçu nouvelle consentement. Immense bonheur. Espère reconstitueront ensemble merveilleux avenir. Attends impatiemment retour. Avec tout mon amour. Salomon. Στις 25 Οκτωβρίου του 1945 παίρνει το καράβι του γυρισμού από την Χάιφα. Φτάνοντας στην Θεσσαλονίκη βρίσκει τον Σόλων στο νοσοκομείο μετά από μία εγχείρηση κύλης. Κοιτιούνται πάνω από το νοσοκομιακό κρεβάτι και ξεσπούν σε κλάματα. Η ίδια το περιγράφει λέγοντας «Πρώτα κλαις και μετά γελάς, δεν σκέφτεσαι». Στις 17 Μαρτίου του 1946 η Ρενέ Σαλτιέλ γίνεται κυρία Ρενέ Σολομών Μόλχο. Το ότι και οι δύο επέζησαν ήταν ένα θαύμα και στο εξής θα περνούσαν την υπόλοιπη ζωή τους μαζί. Ενότητα έκτη, ένας κόσμος βιβλίων, λόγια που δεν υπόθηκαν. Ο πρώτος γιος του Σόλων και της Ρενέ, ο Μαΐρ, ο αδερφός μου, ήταν το πρώτο Εβραιόπαιδο που γεννήθηκε στη Θεσσαλονίκη μετά το πόλεμο. Μετά ήρθε ο Ιωσήφ και μετά εγώ. Ο Σόλων και η Ρενέ αφοσιώθηκαν στο βιβλιοπωλείο τους. Το πανεπιστήμιο έγινε ένας από τους καλύτερους πελάτες τους και φρόντιζαν πάντοτε να διαθέτουν τις καλύτερες εκδόσεις στον κόσμο. Δεν περιορίστηκαν στο να πουλάνε βιβλία. Εξέδιδαν και κάποια από αυτά. Δεν σταμάτησαν ποτέ να δουλεύουν. Ήταν ερωτευμένοι με το βιβλιοπωλείο τους, ερωτευμένοι με τη λογοτεχνία και ερωτευμένοι ο ένας με τον άλλον. Μερικοί σπουδαίοι συγγραφείς πέρασαν από το βιβλιοπωλείο να παρουσιάσουν το έργο τους, όπως ο Ουμπέρτο Έκο και ο Χάρολντ Πίντερ που πήρε βραβείο Νόμπελ. Το 1988 ο Γάλλος πρόξενος τους έχρισε υπότες των τεχνών και των γραμμάτων της Γαλλικής Δημοκρατίας. Η οικογένεια που ο Σόλων και η Ρενέ ξεκίνησαν άνθησε με τα παιδιά μας και με τα εγγόνια μας. Η εβραϊκή μας κοινότητα είναι μικροσκοπική σε σχέση με αυτή που ήταν κάποτε. Ξαναχτίσαμε όμως ό,τι μπορούσαμε. Αλλά όπως μπορείτε να φανταστείτε, η Θεσσαλονίκη είναι για μας, όπως λέει ένας γνωστός ιστορικός, η πόλη των φαντασμάτων. Το μεγαλύτερο εβραϊκό νεκροταφείο του κόσμου. Σήμερα το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο είναι χτισμένο επάνω του και δεν υπάρχει ούτε μία επιγραφή για να το υπενθυμίζει.
Ο Σόλον Μόλχο πέθανε το 1997 και το αγαπημένο του βιβλιοπωλείο δεν είχε πια πολλή ζωή. Η εποχή μας δεν είναι ευνοϊκή για ένα μεγάλο παλιό βιβλιοπωλείο όπως το δικό μας. Έναν χώρο όπου οι εργαζόμενοι αγαπούν τα βιβλία τους και έχουν κάτι να προτείνουν σε εσάς και μόνο σε εσάς. Το βιβλιοπωλείο Μόλχο έκλεισε οριστικά το 2004. Τα τελευταία χρόνια της ζωής της η Ρενέ Μόλχο αφοσιώθηκε στα εγγόνια της και εμείς τα παιδιά της σε αυτήν. Πηγαίναμε με τη μαμά μου στο νέο εβραϊκό νεκροταφείο της Θεσσαλονίκης. Πήγαινε στο μνημείο που είναι αφιερωμένο σε αυτούς που χάθηκαν τόσο άδικα στα στρατόπεδα. Μετά στεκόταν μπροστά στους τάφους όλων των αγαπημένων της. Και μετά πήγαινε στον τάφο του άντρα της να τα πούνε λίγο, ξέροντας ότι κάποια στιγμή θα την υποδεχόταν και πάλι κοντά του. Θρησκευόμενη? Όχι, η μαμά μου δεν ήταν θρησκευόμενη. Στην συναγωγή πήγαινε μόνο για τις χαρές και προσπαθήσαμε να της δώσουμε πολλές. Μια φορά το χρόνο, το Γιόμ Κιπούρ, την εβραϊκή ημέρα της συγχώρεσης, ο Σόλον και η Ρενέ καθόταν στο σαλόνι μας και εμείς τα παιδιά έπρεπε να παίξουμε ήσυχα. Και εκεί για μία μέρα κλεινόταν στον εαυτό τους, αφήνοντας έξω την πολύβουη πόλη της Θεσσαλονίκης, που κάποτε ήταν η μεγαλύτερη σεφαραδίτικη πόλη του κόσμου και που μεγάλωσε και θέριγεψε γύρω τους και που τώρα ζει χωρίς το αγαπημένο τους βιβλιοπωλείο και χωρίς αυτούς.